Γιάννη, τώρα από αυτό εδώ το σημείο παίρνει νερό η κουτουμάτσα, έτσι, και ποτίζει. Μία από τις δύο πόρτες. Ήταν μπαζωμένος, δεν μπαζώνουμε τώρα να πηγαίνουμε. Θα έχει καλύτερη ροή το νερό. Είναι τόσο μεγάλη η τέτοια ροή. Αυτό, Γιάννη, οπότε και να καθαριστεί να γίνει έτσι. Ποτέ. Δεν σε άκουσα. Ποτέ. Εδώ με τη βοήθεια του Δήμου είμαστε. Ήδη από τις 10 του μηνός, 10 Δευτέρου, το νερό έχει ξεκινήσει και έρχεται στην Κόρινθο. Σημεία που είναι κεντρικά κλειδί για να ποτίσει η κουτουμάτσα, ήρθαν να καθάρισε. Τώρα το καθάρισμα θα γίνει εμείς εδώ πέρα. Είναι κομμάτι για κάνα 15 μέτρα ακόμα. Θα έχει τη διαφορά. Τώρα έχει καλύτερη ποιότητα το νερό. Είναι μπάζα από την ελληνική που υπήρχαν από τότε, δεν καθαρίστηκαν ποτέ. Είναι εκεί μέσα άσφαλτο, και κομμάτια ασφάλτου μέσα. Τώρα δεν γίνεται. Μία εδώ κάνε να βλέπεις, θα πάει τα βλάκια.